το που άρχισε γκολ. Έλα, στάφε. Γρηγόρη, θες να του κάνει φίνισε. Πάμε. Έλα, εγώ του κάνω του τέτοιου. Καλά, στην game. Όχι, και θα γίνεις διάσημος. Θα γίνεις διάσημος. Εγώ του κάνω του game. Τώρα κάνω game. Έτσι ρε μαλάκα. Σου λέω εγώ το Πού μπορείς τα αφήνεις φίξιλ. Έλα, φτιάξω, ρώτα του Γιάννη. Ξέρεις τάιτς. Πώς θα σου φτιάξεις. Στην αρχή, εγώ στην αρχή το έχω. Κάνε μαλάκα. Άσε με στάθε. Αλμπέρτο Τερλίο. Ποιο Τερλίο. Όχι, δεν του κάνεις αυτό, θέλει που να αυτό. Δεν έχουμε ούτε. Ποιος κάνει αυτό που τον κρατάει έτσι. Θα κάνει τέτοιο. Πώς το λένε αυτό. Άσε με. Θα του κάνω αυτό που έχω κάνει. Κάμπα. Έλα. Κάτω. Κάνε εδώ. Come on, Steve. Έλα του κάνω Steve out. Στο θέσουμε, ρε. Άσε με. Triple H. Έλα, ρε. Και στο αυτό κάνω πίνει. Άντε ρε μαλάκα. Εγώ του κάτσε από εδώ. Και εγώ το ίδιο κάνω. Σήκω στο αυτό. Τέτοιο. Πώς το λένε αυτό το... Έλα, το κοκκινομάλι πώς το λένε. Του Σέιμους, έλα. Αυτό δεν πονάει. Θα του κάνω εγώ. Σήκωσε τον, σήκωσε τον. Ας το του κάνω εγώ. Του κάνω άλλο. Του κάνω. Αου! Μπομ! Άχα, τέτοια. Πού? Πώς το λένε αυτό που βάζω. Του Randy Orton θα του κάνω. Όχι, ναι, αυτό ξέρω. Ωραίος ρε ίσως. Κανόνισε. Να μην σ' ακούσω ότι χτύπησες. Ακούς. Να μην σ' ακούσω ότι χτύπησες και να μην σ' ακούσω ότι ξέρασες από τις πολλές τούμπες. Κανόνισε. Φύγε, άσε.